Ακόμα δεν ανοίξαμε, μία δεν εισπράξαμε, η εφορία μας ήρθε. Αχ, ρε Μίτσος, τα είπα, θα μπλέξουμε άσχημα. Πόσο συμπληρώνουμε τώρα αυτό, σαν σταυρόλεξο είναι. Εμπρός. Ο Λέρας, πώς μας ανακάλυψε. Εδώ είναι το γραφείο συνοικεσίων που γράφει η εφημερής. Μάλιστα, εδώ είναι. Πού είσαι ρε, δεν σε βλέπω ρε. Εδώ είμαι. Σηκώ όρθιος. Όρθιος είμαι. Όρθιος. Α, υπάρχουν και χειρότερα. Μάλιστα. Καθίστε. Ρε μάγκα, ξέρεις γιατί ήρθα εδώ? Όχι, πού να ξέρω. Για να βρω κομμενάκι γραμματεζούμενο, σεμνό και παρθένο. Παρθένες. Μας τελειώσανε. Πηγαίνετε κάπου αλλού, πηγαίνετε. Με δουλεύεις ρε φίλε. Όχι, πού σας πέρασε τέτοια ιδέα. Αλλά αφήστε να το σκεφτώ. Ξέρετε, οι κοπέλες με τις προδιαγραφές που μας ζητάτε είναι δύσκολο να βρεθούν. Το ξέρω ρε μάγκα. Στην πιάτσα όλο αλανιάρες υπάρχουν. Γι' αυτό ήρθα εδώ. Θα βρω μια κοπέλα σεμνή. Να την κοιτάζω στα μάτια και να μου λέει μη ντρέπομαι. Ρε Σπίνο. Κύριε Σπίνο. Αμανουρέρας. Ελάτε, ελάτε. Πού πάτε, ελάτε. Μη. Ντρέπομαι. Τ' άκουσες ρε, ντρέπεται. Αυτή θέλω. Τι θέλει? Για γάμο. Τι κάνω. Ολόκληρη από τη μέση και κάτω. Μ' αρέσεις που έχεις και χούμορ, κουκλάρα μου. Κορίτσα ρε μου. Πίδι μου εσύ. Έλα καλιά μου. Είσαι άγριος. Έτσι είμαι εγώ άγριος. Ναι, αλλά ξέρετε, είμαι λογοδοσμένη. Ποιος είναι αυτός να τον εσφάξω? Και θα πάρεις μια χείρα. Όπως και να σε παίρνω. Μικρέ, ετοίμασε το χαρτί. Ποιο χαρτί? Για γάμο. Και με ρώτησες εμένα αν σε θέλω. Και γιατί να μην με θέλεις, τι μου λείπει? Όλα μου τα έχω και μπόλικα. Και εγώ τα έχω μπόλικα. Δεν κατάλαβα. Είμαι τραβεστή. Αμάν. Άτιμη μοίρα τι μούλαχε. Πού σου κιαρατά. Μη φεύγεις. Όχι. Σε αγαπώ. Όχι. Σε θέλω. Όχι. Πάρ' το διάλο. Ξεροπαΐδα. Πού βρέθηκε ο Λέρας εδώ? Το διάβασε στην εφημερίδα. Λοιπόν, εγώ φεύγω τώρα γιατί έχω ραντεβού, έτσι. Λοιπόν, πάω να αλλάξω. Βρακή. Όχι βρε, έχω φιλολογικό ραντεβού. Θα γίνω φιλόλογος, πώς το λένε, φιλόσοφος. Λοιπόν, φεύγω, άντε. Μανούλη ο Μίτσος.